μεγάλη χαρά, κάτι σαν γιορτή και δευτερευόντως παρουσίαση. Νιώθω πάρα πολύ ζεστασικά. Θα σας παρουσιάσω λίγο τους αγαπημένους μου φίλους, γιατί η ιδιότητά τους είναι φίλοι και μετά τα υπόλοιπα, γιατί δεν τους ξέρετε. Έχω δεξιά μου τη Χριστίνα Μανιά. Έχει ασχοληθεί με το βιβλίο όλη της τη ζωή. Έχει μια ειδίκευση στους μύθους και στα παραμύθια. Έχει συντροφεύσει πάρα πολλά παιδιά με το παραμύθι επίσης στα κουμπούκια του κόσμου. Είναι μεταφράστρια, μελήτρια βιβλίων κλπ. Από αριστερά μου έχω τον Γιάννη Κασπίρη. Ο Γιάννης είναι σκηνοθέτης, ίσως έχει κάνει πάρα πολλά πράγματα, αλλά μία σειρά εκπομπών του τα σταυροδρόμια της σκέψης στην ΕΡΤ επί ένα μεγάλο χρονικό διάστημα, πάνω από 10 χρόνια, μας συντρόφευσαν όλους, μας έφεραν κοντά σε πολλούς στοχαστές φιλοσόφους. Έχει ανεξάρτητες παραγωγές, ήταν στην ΕΡΤ πάρα πολλά χρόνια. Η τελευταία του δουλειά που εγώ αγάπησα πολύ και νομίζω μαζί με εμένα και διάφοροι άλλοι, είναι η ταινία του «Με λένε Στέλιο», αφιερωμένη στο Στέλιο Τυμπαρόπουλο, το παιδί τον αριστούχο μαθητή, τελειόφυτο της ιατρικής. Θα το πω στο καρουτάκι. Μια ταινία σε σενάριο και σκηνοθεσία του Γιάννη. Έχω μαζί μου επίσης τη Χριστίνα Μιδάτσου. Η Χριστίνα είναι ηθοποιός, μέλος του ονειροδράματος, μιας ομάδας νεαρών ηθοποιών που έχουν παίξει σε πολλά σχολεία. Με εμάς έχουν δουλέψει και άλλες φορές στην ομάδα που έχουμε το ψυχοθεραπευτικό και το αερόστρατο. Και επίσης η πρώτη της ιδιότητα είναι της φίλης. Για να πούμε λίγο να αρχίσουμε από το βιβλίο και θα μας διαβάσει ένα κείμενο του βιβλίου και θα βγούμε στην παρουσίαση. Θα ξεκινήσω κατευθείαν με το τρανς. Καταβάλω προσπάθεια τελευταία να δημοσιεύσω αυτά που γράφω. Εδώ και καιρό έχει αναλάβει ο εσωτερικός μου επόπτης και ελέγχει αυστηρά τις λέξεις μου, συνήθιζοντας τα μούτρα του σχεδόν σε κάθε κείμενο. Θέλει οι λέξεις να κόβουν. Οι λέξεις όμως αντιστέκονται. Στέκονται αμήχανες και διαλύονται. Τα γράμματα προτείνουν τα μπαστούνάκια τους αυτούς που τα χρειάζονται, τα κουλουράκια τους στους πεινασμένους. Είναι αλήθεια πως δεν είμαι καθόλου σίγουρη για το ρόλο ενός κειμένου πια. Για μένα βέβαια δεν υπάρχει άλλος τρόπος για να καταλάβω κάτι από το να γράφω και να μιλάω συνέχεια. Να ζει μόνο με τη γλώσσα της λέξης και με το χέρι της φράσης. Μονάχα έτσι παίρνουν σχήμα οι σκέψεις. Ακόμα και όταν οι εποχές δεν έχουν τίποτα να δώσουν. Ακόμα και όταν οι εποχές είναι μεταβατικές και απλά πρέπει να περιμένεις. Εποχές transit. Όπως εκείνο το τελευταίο κομμάτι του χειμώνα, που το βρίσκω πάντα πολύ κουραστικό, γιατί δεν λέει να τελειώσει. Σαν να ζεις μια ατέλειωτη νύχτα, ένα ατέλειωτο κρύο, κι ας μην είναι έτσι ακριβώς. Παράξενη εποχή, που σχεδόν κανένα κείμενο δεν μπορεί κάπου να καταλήξει. Σαν να μην αξιώνεται ένα κείμενο να δει ένα τέλος της προκοπής. Φεύγεις πάντα και η πόρτα έχει μείνει ανοιχτή. Δεν ξέρω αν είναι γιατί η εποχή αφήνει όλο και πιο λίγα να σου κλέψουν, ή αν τελικά είναι μια εποχή χωρίς δημιουργικές ουσιαστικές εντάσεις. Και ότι χάθηκε τόσο ξαφνικά, που ακόμη όλοι είναι σαν να ψάχνουν τα κλειδιά και τα γυαλιά τους στο σπίτι τους, γιατί εκεί τα θυμούνται για τελευταία φορά. Από την άλλη, πώς γίνεται και όταν κοιτάζεις μέσα σου, ανακαλύπτεις τόσες γωνιές ακατοίκητες. Εποχές transit, σαν να χτυπάς το χέρι σου στο τραπέζι και σκορπίζονται τα πουλιά. Έχει ένα περίεργο τρόπο να σε ταρακουνάει η ζωή. Σου χαλάει το ρολόι ξαφνικά. Ενώ είναι ξημερώματα, εσύ δεν μπορείς να κοιμηθείς. Σηκώνεσαι, στέκεσαι μπροστά στον πάγκο της κουζίνας και περιμένεις να βράσεις το νερό για καφέ. Οι άλλοι κοιμούνται και εσύ ανοίγεις το ψυγείο να πάρεις γάλα. Κοντοστέκεσαι μπροστά στους λογαριασμούς που αναμίζουν πιασμένοι από το μαγνητάκι πάνω στην πόρτα. Κάπως έτσι γίνεται όταν μετά από χρόνια αναζήτησης βρίσκεις τελικά κάποιο νόημα. Χαλάει πάλι το ρολόι
και αρχίζεις να φοβάσαι πως πλησιάζει να σε πλακώνει ένα κομμάτι μάρμαρο. Όμως, πόσες και πόσες φορές με χαλασμένους δείκτες ρολογιού κάθισες πάνω στην άμυνα και βλέποντας τον ήλιο να ανατέλει, είχες πει στον εαυτό σου: δες το καλά αυτό, πόσες ανατολές θα δεις στη ζωή σου. Και τελικά, είδες πολλές. Ανάμεσα, μέσα και έξω από τράνζιτ εποχές που ναι μεν δεν τις νοσταλγείς, αλλά που από την άλλη, σαν να σε έφτασαν με ένα δικό τους τρόπο σε εκείνη την άλλη εποχή, που ήσουν πια σπίτι, ασφαλής. Η θύελα είχε πέσει και η άγρια πρωινού σου βραδιά είχε πια περάσει. Γεια σας και από μένα. Έχω ένα τράκ που να σας πω. Πιστεύω ότι μου είναι άγνωστη. Έχω γράψει κάποια πράγματα που θέλω να πω για το βιβλίο και για την Ανίτα. Αλλά πριν μιλήσω, νομίζω ότι θα πρέπει η ίδια η Ανίτα να μας πει δύο λόγια για το βιβλίο της. Γιατί αυτή η συλλογή, τι περιέχει, γιατί διάλεξε δηλαδή αυτά τα κείμενα, γιατί έδωσε αυτό το όνομα. Νομίζω ότι έχει να μας δώσει τις πληροφορίες που χρειαζόμαστε εδώ πριν κάνουμε τη συζήτησή μας. Ξεκίνησα πριν από περίπου 3 χρόνια να γράφω. Ένα βράδυ τελείως ξαφνικά δημιούργησα ένα blog. Τελικά είναι κάποιες πράξεις που τις κάνει ο άνθρωπος και καταλαβαίνει γιατί τις κάνει αφού τις τελειώσει. Όταν ξεκίνησα ήταν τα παιδιά μου, είχαν μπει σε μια δεύτερη φάση, ήταν λίγο πιο μεγάλα και ο κόσμος γύρω μου είχε αρχίσει να αλλάζει πολύ. Έβγαιναν πολύ καινούργια πράγματα. Τα παιδιά ήταν τα πρώτα ακούσματα πριν 3 χρόνια, παιδιά να λιποθυμάνε στο σχολείο από πείνα, πάρα πολύ η ανεργία να αυξάνει τρομερά, τα δεδομένα να αλλάζουν, ο εθνικισμός να αλλάζει, να αυξάνεται τάχιστα. Ένιωσα την ανάγκη να αναστοχαστώ λίγο και την εποχή, να καταλάβω λίγο περισσότερο τον εαυτό μου και τι συνέβαινε στον κόσμο. Χωρίς να καταλαβαίνω τι ακριβώς έψαχνα, είπα ας αρχίσω να γράφω, γιατί ήταν πάντα αυτός ο τρόπος που με βοηθούσε να καταλάβω τι γίνεται. Και τελικά τώρα που έχουν περάσει αυτά τα 3 χρόνια και βλέπω πίσω, ξεκίνησα για να καταλάβω περισσότερο τον εαυτό μου, να καταλάβω περισσότερο τι συμβαίνει, αλλά και να νιώσω όλη αυτή την αγάπη και την αποδοχή που νιώθω από τη στιγμή που βγήκε το βιβλίο. Αυτό νομίζω ήταν το κίνητρο. Τώρα, η συλλογή των κειμένων έγινε βάσει αυτού που σας λέω. Κάθε κείμενο έχει λιγάκι να πει για την εποχή που ζούμε και εμάς. Τι μπορεί να σκεφτόμαστε, τι μπορεί να αισθανόμαστε, σε τι αδιέξοδα. Όλοι πάνω κάτω τα ίδια μας βαραίνουν. Ίσως με άλλη απόχρωση στον καθένα, αλλά πάνω κάτω έχουμε τα ίδια θέματα. Δεν έχω να πω κάτι άλλο για τον προς τον παρόν. Για την επιλογή των κειμένων θέλει να πεις κάτι, γιατί διάλεξα αυτά και όχι κάποια άλλα, έχουν κάποια δομή. Είναι ένα μείγμα κειμένων κοινωνικών και λίγο πιο αυτογνωστικών, μπορούμε να πούμε. Υπάρχουν κάποια λίγο αυτοαναφορικά, αν μπορώ να το πω έτσι, γιατί ασχολούνται με τον άνθρωπο και την ύπαρξή μας. Έτσι όπως το βλέπω εγώ μέσα από το δικό μου εαυτό και φαντάζομαι και άλλοι θα βρίσκουν εκεί σημεία που μπορεί να τους ταιριάζουν. Και υπάρχουν και μερικά κοινωνικά κείμενα που αφορούν πράγματα που μας προβληματίζουν, της εποχής μας, τα διέξοδά μας, τις απώλειές μας, το εκπαιδευτικό μας σύστημα, την ανεργία, τον εθνικισμό, τη Χρυσή Αυγή, όλα αυτά που βλέπουμε γύρω μας και μας προβληματίζουν. Είναι ένα μείγμα, γιατί ένα μείγμα έγραφα, δεν έγραφα μόνο το ένα μόνο το άλλο. Τα πιο αντιπροσωπευτικά είναι. Εμένα κοντεύετε να με καλύψετε, γιατί κατά κείμενα, αυτά ακριβώς μου δικαιώνω τα κείμενα. Ωραία. Θα σας πω κι εγώ για ποιο λόγο βρίσκομαι εδώ. Είναι αυτό που με πήρε.
θέλω να πω για την Ανίτα. Θα είμαι σύντομος και ελπίζω να μην πω και κοινοτοπίες. Θα έχω γράψει βιβλίο μετά. Λέει παράξενη εποχή που σχεδόν κανένα κείμενο δεν μπορεί κάπου να καταλήξει. Μια πάρα πολύ ωραία. Διάβασε πριν η Χριστίνα. Είναι από αυτό το τράνζιτ. Όταν η Ανίτα μου πρότεινε να βρίσκομαι και εγώ εδώ στο πάνελ για το βιβλίο της, παραξενεύτηκα. Τι δουλειά έχω εγώ, ένας κινηματογραφιστής, οπαδός του ορθού λόγου, να μιλήσω για την ελεύθερη γραφή κάποιου. Είναι αλήθεια ότι προβληματίστηκα πολύ, χωρίς να της το πω βέβαια. Αλλά τελικά δέχτηκα και είμαι εδώ για να σας πω το γιατί. Τα κείμενα της Ανίτας μου τα γνώρισε, μου τα επικοινώνησε η αδερφή της, η Αντωνία. Είναι αλήθεια ότι στην αρχή με ξένησαν και αμέσως αναρωτήθηκα τι μπλόκερ είναι αυτή που δεν ασχολείται με τα προφανή καυτά ζητήματα που είναι γύρω μας και τολμά να γράφει ποιητικά, γενικά και αόριστα. Και τα κείμενα αυτά συνέχισαν να έρχονται στο μέλλον. Και οι όμορφοι τίτλοι τους σιγά σιγά μπορώ να πω ότι με κέρδισαν και πολλές φορές οι προτάσεις από τα κείμενά της παρέμεναν αιωρούμενες γύρω μου και τις σκεφτόμουν. Αυτή η ικανότητα της Ανίτας να ξεδιπλώνει τις λέξεις με μοναδική άνεση και να τις παρατάσει και να δίνει τα δικά της νοήματα. Αυτό είναι μια πολύ μεγάλη ικανότητα που νομίζω ότι έχει η Ανίτα. Διάλεξε το δύσκολο δρόμο και πέτυχε. Η Ανίτα σε κερδίζει γιατί δεν θέλει να εντυπωσιάσει. Δεν ασχολείται με τα προφανή νοήματα. Ενώ ξεδιπλώνει ένα καθαρά προσωπικό βίωμα, στην ουσία ερευνά μια σύνθετη πραγματικότητα και εκεί με βρίσκει συνοδικό. Διακρίνει την προσωπική αγωνία για την ύπαρξη, για το σήμερα, για το αύριό μας. Πολλές φορές, διαβάζοντας τα κείμενά της και τον τελευταίο καιρό που προσπαθώ να σκεφτώ τι έχω να πω για το βιβλίο της, η ατμόσφαιρα από τα κείμενά της και από τους μονολόγους της μου θυμίζει Ιονέσκο και Μπέκερ. Είναι αλήθεια πως δεν είμαι καθόλου σίγουρη για το ρόλο ενός κειμένου πια, λέει πάλι στο κείμενο που μας διάβασε εδώ η Χριστίνα. Θέλω να πιστεύω ότι μετά θα κάνουμε μια συζήτηση και εσείς θα έχετε να πείτε πολλά πράγματα για τη δική σας ανάγνωση στα κείμενα της Ανίτα και το οποίο νομίζω θα είναι πολύ χρήσιμο. Εγώ όμως θέλω να αναφερθώ σε ένα πράγμα που είναι πολύ σημαντικό κατά την άποψη. Δεν πρέπει να ξεχνάμε πως η Ανίτα μας αυτοπαρουσιάστηκε μέσα από ένα blog. Εδώ έχουμε διακρίνει τη μεγάλη και την πραγματική δύναμη των νέων μέσων. Χωρίς λαϊκισμούς εμφανίστηκε. Απέφυγε την ευκολία της καταγγελτικής γραφής, όπως έχουμε συνηθίσει στα blog. Και πρόταξε τον εσωτερικό της κόσμο, μέσα από μια ποιητική, άρα καθόλου δημοφιλή γραφή. Δεν επεδίωξε τη δημοσιότητα και δεν την εξαγόρασε. Όλα ήρθαν από μόνα τους, έτσι απλά από τη δύναμη των κειμένων της. Αυτό το θεωρώ πάρα πολύ σημαντικό για την Ανίτα και το μήνυμα που μας φέρνει. Λοιπόν, η Ανίτα μας κέρδισε, γι' αυτό είμαστε εδώ. Δεν αισθάνομαι πως νομιμοποιούμε, δηλαδή δεν είμαι αυτός, επειδή δεν είμαι αυτός που χειρίζεται επαγγελματικά ή ερασιτεχνικά τις λέξεις, αισθάνομαι μια δυναμία να μιλήσω για το λογοτεχνικό της στυλ, για τη δύναμη ενός λόγου, για τα κείμενά της. Ίσως η Χριστίνα που είναι εδώ μπορεί να πει περισσότερο πάνω σε αυτό. Μπορώ όμως να πω κάτι που για μένα είναι πολύ σημαντικό και ο λόγος που βρίσκομαι εδώ πάνω. Η Ανίτα μας δείχνει ένα δρόμο που έχουμε ανάγκη σήμερα. Ένα παρόν αξιοσύνης, ειλικρίνειας, προσωπικής αλήθειας και μοναδικής σεμνότητας και ήθους. Ανίτα, σε ευχαριστούμε.
μικρόφωνο. Χρειάζεται. Τώρα, θεωρώ ότι είναι καλό ότι ταυτιζόμαστε απόλυτα, θα ακούσετε σχεδόν τα ίδια πράγματα, με λίγο ίσως διαφορετικές λέξεις. Νομίζω ότι κάτι σημαίνει αυτό. Εμένα όταν μου ανακοίνωσε η Ανίτα ότι βγάζει βιβλίο με τα κείμενά της, χάρηκα πάρα πολύ, δεν εξεπλάγει καθόλου βέβαια. Ήξερα ότι το ήθελε και είχα διαβάσει κάποια από τα κείμενά της στο blog της. Οφείλω να ομολογήσω ότι δεν ήταν πολλά, γιατί παραμένω λίγο παραδοσιακά πιστή στο χαρτί και στο μελάνι και δεν μπαίνω πάρα πολύ. Α, δεν με θέλει. Υπάρχει το... Όχι, να βρούμε μεταξύ τους αυτά. Να, μήπως να το κλείσουμε αυτό. Να κλείνω αυτό. Δεν κλείνει. Παρ' όλα αυτά, έχοντας διαβάσει έστω και αυτά τα λίγα κείμενα, ήξερα, επειδή γνωρίζω και το χώρο, ότι πια βρίσκουμε πολλούς νέους συγγραφείς μέσα από το διαδίκτυο, ήξερα ότι ήταν θέμα χρόνου να την ανακαλύψουν και να τη ζητήσουν να τα εκδώσει. Όταν αποφασίσαμε να συμμετάσχω σε αυτή την παρουσίαση, κάτι που εκφράστηκε ταυτόχρονα και από τις δύο, δεν είχα δει ούτε τα κείμενα ούτε το βιβλίο. Και ενώ έχω συμμετάσχει σε αρκετές παρουσιάσεις, ήταν η πρώτη φορά που δεσμεύτηκα να μιλήσω για κάτι που δεν το είχα διαβάσει. Είναι σαφές ότι δεν ανησυχούσα για το αν θα είναι κάτι καλό βέβαια. Και επειδή το είχα ξανακάνει, δεν είχα κανένα προβληματισμό. Όταν όμως πήρα το βιβλίο στα χέρια μου και το διάβασα, δεν σας κρύβω ότι αγχώθηκα πάρα πολύ. Γιατί αισθάνθηκα κάποιες στιγμές ότι ήταν πολύ πιο δύσκολο για μένα να μιλήσω για αυτά τα κείμενα. Μου ήταν πάρα πολύ δύσκολο να μπορέσω να τυχασεύσω όλες αυτές τις σκέψεις και όλους αυτούς τους προβληματισμούς και να πω κάτι συγκροτημένο και δομημένο. Γιατί πραγματικά κάθε της λέξη, κάθε της πρόταση θα ταξιδεύει τόσο πολύ που είναι πολύ δύσκολο να το μαζέψεις όλο αυτό. Τα κείμενά της λοιπόν, και χρησιμοποιώ συνειδητά αυτόν τον όρο και όχι τη λέξη διηγήματα, είναι τόσο καταιγιστικά, απολαυστικά άναρχα και γεμάτα που δυσκολεύτηκα πολύ να τα διαχειριστώ. Εγώ της τα είπα όταν τα διάβασα, ποίηματα σε πεζό λόγο. Αν αφαιθείς πάνω τους, ταξιδεύουν στο χώρο, στο χρόνο και στα τρίσβαθρα της ανθρώπινης ύπαρξης. Είναι μικρά σε έκταση κείμενα, μερικά δεν ξεπερνούν ούτε τη μία σελίδα, αλλά κατακλείζουν τον αναγνώστη με εικόνες, αρώματα, γεύσεις, σκέψεις, προβληματισμούς και αναπολύσεις. Κείμενα που με το δικό τους ιδιαίτερο τρόπο πάντα, άλλοτε είναι μια κραυγή αφύπνισης στην κοινωνία, άλλοτε αντικατοπτρίζουν την ανθρώπινη φύση και τις αδυναμίες της και άλλοτε απλά κλείνουν παιχνιδιάρικα το μάτι στη ζωή που περνά. Πολλά από αυτά, και όπως το είπες και εσύ, δεν είναι ανοιχτές καταγγελίες, θεωρώ ότι είναι πραγματικά υποδόριες καταγγελίες που προκαλούν οργή και προβληματισμό, αλλά υπάρχουν και κάποια άλλα τα οποία αθόρυβα και ανύποπτα χτυπάνε κατευθείαν στη φλέβα του θυμικού μας, απελευθερώνοντας ένα ανεξέλεγκτο χήμαρο συναισθημάτων. Εγώ αν μπορούσα να τα χαρακτηρίσω με μία μόνο λέξη, και αυτό της είπα όταν την είδα, και την έχω γράψει εδώ και με μεγάλα κεφαλαία γράμματα, είναι η λέξη νοσταλγία. Γιατί τα κείμενά της στο σύνολό τους πλημμυρίζουν από νοσταλγία. Νοσταλγία για άλλες εποχές, πιο αθώες, πιο ανθρώπινες, ή έτσι θέλουμε να πιστεύουμε. Νοσταλγία για τη ζωή που τρέχει, για τα νιάτα που χάνονται, για τον έρωτα που μεταλλάσσεται, για τη στιγμή που μόλις έφυγε. Όμως παρόλο που υπάρχει αυτή η νοσταλγία και η θλίψη της απώλειας, τα κείμενά της δεν είναι μαύρα, όπως της είχα πει, γιατί δεν είναι έτσι Ανίτα, είναι φωτεινός άνθρωπος. Δεν αφήνουν στο τέλος καμία πικρή γεύση απεσιοδοξίας και ανύπαρκτης ελπίδας. Βέβαια στον καθένα λειτουργούν διαφορετικά και ξυπνάνε τις δικές του μνήμες όταν τα διαβάσει. Για μένα προσωπικά, τα κείμενά της θα τα χαρακτήριζα σαν το σούρουπο. Μια νοσταλγική, αλλά και ώρα απολογισμού για τη μέρα που πέρασε. Μια ώρα που η θλίψη της απώλειας, για αυτό που έφυγε, συναντάει την προσμονή για αυτό που θα έρθει. Μπορεί να είναι και καλύτερο, πρέπει να το ελπίζουμε αυτό το πράγμα. Είναι η στιγμή που θεωρώ ότι η Αν Λου συναντάει την Ανίτα και λένε τις αλήθειες τους, χωρίς να μιλήσουν.
Είναι μια ώρα που είναι λουσμένη σε ένα ιδιαίτερο φως, αυτό που έχεις και εσύ. Και ξέρεις πόσο σ' αγαπάω. Να κάνεις ερωτήσεις που... Και θα πω αυτό για την νοσταλγία, ότι πολλά από τα κείμενά σου, όπως είπα, υπάρχει μια νοσταλγία και μια αναπόλυση για το παρελθόν. Τελικά, αναπολούμε εκείνες τις εποχές, εκείνες ήταν καλύτερες, ή αναπολούμε αυτό που ήμασταν εμείς τότε? Νομίζω ότι δεν αναπολούμε. Μάλλον ο άνθρωπος και η νοσταλγία είναι συνδυασμένες έννοιες. Ο άνθρωπος περνάει, όλοι μας χάνουμε, περνάμε από τη μια ηλικία στην άλλη, νοσταλγούμε τα νιάτα μας, νοσταλγούμε πατρίδες, νοσταλγούμε μεγαλώνοντας τα παιδιά μας που μπορεί να φεύγουν από το σπίτι. Κάθε κύκλος που κλείνει, ένας άλλος ανοίγει και υπάρχει νοσταλγία. Δεν νομίζω ότι νοσταλγούμε ακριβώς την εποχή που χάσαμε. Ίσως νοσταλγούμε τους εαυτούς μας πώς είμαστε τότε, αλλά αν αυτή η νοσταλγία είναι χωρίς να έχει μέσα ενοχές, ότι εμείς φταίμε που φύγαμε από εκεί και τώρα να του πάθαμε γιατί εμείς φταίγαμε, αν δεν έχει ενοχή, δεν έχει θυμό, εντάξει, νοσταλγούμε και προχωράμε. Νοσταλγώντας προχωράς. Δεν μπορείς να φεύγεις, να έχεις απώλειες και να μην νοσταλγείς κιόλας. Ο άνθρωπος και η νοσταλγία είναι... Γι' αυτό έχει βγει και το κάθε πέρσι και καλύτερα. Ναι, επειδή εδώ είναι ο κύριος Παπαδόπουλος που μας λέει πάντα μια πολύ ωραία φράση, ότι είναι ωραίο σε κάθε πράγμα που χάνουμε. Να λέμε, σε έχασα, το ξέρω, το γνωρίζω, αλλά τι ωραία που σε είχα. Και εν πάση περιπτώσει προχωράμε παρακάτω γιατί η ζωή θέλει και άλλες κατακτήσεις. Ο άνθρωπος έχει μέσα του κάτι που μπορεί να είναι και αντιφατικό, ίσως αυτό που προκαλεί και την ανατροπή. Εγώ έτσι αναγνωρίζω τους ανθρώπους. Εκεί που θα κάνουν και την ανατροπή, εκεί που θα αλλάξουν. Τώρα είμαστε έτσι και προχωράμε παρακάτω. Άμα δεν προχωρήσουμε, ίσως εκεί πρέπει να το ξανασκεφτούμε γιατί δεν προχωράμε. Άμα κολλάμε λίγο. Μπορεί να νιώθουμε ότι φταίμε. Η εποχή μας είναι και μια εποχή που μας έχουν υπερενοχοποιήσει, που φταίμε για πάρα πολλά πράγματα. Και όταν ενοχοποιεί το άνθρωπος δεν μπορεί και εύκολα. Είναι αρκετά μεγάλο το βάρος των ενοχών για να νοσταλγήσει υγιώς και να προχωρήσει. Η ενοχή είναι κάτι που σε κρατάει στο ίδιο σου. Όχι, νομίζω ότι... Ναι. Εγώ έχω άλλη μια ερώτηση. Τα κείμενά σου κατακλείζονται από μυρωδιές. Υποτίθεται ότι είναι και η πιο ισχυρή αίσθηση του ανθρώπου, με την έννοια ότι είναι η πρώτη που αίσθηση όταν γεννιέται, λένε, και η τελευταία που φεύγει όταν... Ναι, έτσι έχω διαβάσει. Δεν το θυμάμαι. Αλλά πόσο σημαντικές θεωρείς εσύ πως είναι οι μυρωδιές στη ζωή μας, στο θυμικό μας, γιατί νομίζω ο καθένας μας μπορεί να έχει μια... Νομίζω ότι είναι πολύ σημαντικές, μιας και ο άνθρωπος τελικά πιο λίγο δουλεύει με τη λογική και ενεργεί τελικά με άλλα πράγματα. Συναισθήματα, τα βιώματά του. Μέσα στα βιώματα είναι η γεύση, είναι η όσφρηση, οι μυρωδιές. Δηλαδή θυμάμαι τυχείο το καλοκαίρι, θυμάμαι από τη μυρωδιά του νερού που έβγαζε ο παππούς με ένα σκαφάκι να ζεσταθεί το νερό από τον ήλιο για να γυρίσω εγώ το καλοκαίρι, τα μπάνια τα καλοκαιρινά και να ξεπλυνώ με ένα κατσαρολάκι. Και έπαιρνε το νερό μια γεύση τσίκινη και έτσι με το που μπαίνω στο περιβόλι στοιχείο μου έρχεται η μυρωδιά του τσίκινου νερού. Αλλά και ακόμα και οι σχέσεις μας έχουν καμιά φορά μυρωδιά και γεύση. Όταν μαλώνεις, σου μυρίζει ο άλλος ξυνήλα. Όταν τον αγαπάς, σου μυρίζει αθαρτό. Δεν ξέρω, έρχονται γεύσεις. Έχω και μια φίλη εδώ, την Ευελίνα, που είναι πιο ειδική για μυρωδιές, γιατί είμαστε μάτια όλοι με μυρωδιά. Ναι, και εγώ θεωρώ ότι είναι πάρα πολύ. Δηλαδή, ήταν αυτό που μου χτύπησε πάρα πολύ στα κείμενά σου. Γιατί
Και εγώ συνδέω πάρα πολλά πράγματα με μυρωδιές, δηλαδή γι' αυτό και το πρόσεξα. Δηλαδή. Μιλάς για το βασιλικό, για σεμιά, για διάφορες τέτοιες μυρωδιές που συνδέονται. Πολλές φορές λέμε, μου μυρίζει Χριστούγεννα, μου μυρίζει Πάσχα, μου μυρίζει μαμά. Η ελευθερία και λέμε, έχω μια γεύση ελευθερία στο στόμα μου. Και η ελευθερία ακόμα έχει γεύση, κάτι ευχάριστο, κάτι. Ναι. Καμιά ερώτηση από εσάς? Ούτε η Αντωνία. Η Αντωνία που έχει συνέχεια αυτές τις πράγματα και έχει απόψη και όλα. Εδώ για το βίντεο της Αντωνίας. Αυτό είναι καλό. Αν δεν υπάρχουν ερωτήσεις, είναι καλό. Τα καταλάβαμε όλοι. Μια τοποθέτηση. Όχι ερωτήσεις, τοποθέτηση. Και φόβος της έκθεσης, δεν μπορώ να το βάλω. Κάτι για το βιβλίο. Αυτό. Καταρχήν αυτό είναι ένα βιβλίο πάρα πολύ εύκολο και πάρα πολύ δύσκολο. Είναι νομίζω ένα βιβλίο που ο καθένας μας μπορεί να βρει μέσα στο βιβλίο, μέσα στις σελίδες του, έστω και ένα πολύ μικρό κομμάτι από τη ζωή του. Δηλαδή δεν μπορώ να φανταστώ κάποιον να το διαβάζει και να μην βρει έστω και ένα κείμενο, δεν θα και ένα κείμενο που να τον ακουμπάει. Οπότε θεωρώ ότι είναι ένα βιβλίο δημοφιλές. Μ' άρεσε πάρα πολύ, Γιάννη, αυτό που είπες, ότι πήρε το δύσκολο δρόμο η παιδί που πήρε και μας περνάει ένα μήνυμα ότι πολλά μπορούν να συμβούν και πόσο περισσότερο ότι δεν ήταν απλά δύσκολο δρόμος, ήταν μια τεράστια ανατροπή που γίνεται στη ζωή της σκέφτεσης. Βέβαια, εγώ που την ξέρω από παλιά, ήταν και ένα όνειρο ζωής. Γιατί πάντα στο σπίτι ήταν το παιδί που είναι πολύ καλό στην έκθεση, κάποια μέρα δεν είναι το βιβλίο. Και έγινε. Αλλά για το βιβλίο αυτό καθ' αυτό είμαι πάρα πολύ περήφανη, σαν αναγνωστή, αλλά και σαν αναγνώστρια είμαι πολύ περήφανη και είμαι πολύ περήφανη στη βιβλιοθήκη μου, γιατί είναι ειλικρινά από τα βιβλία που διαβάζοντάς τα παίρνω κάτι. Μου μένει κάτι, μαθαίνω κάτι. Δηλαδή είναι πολλές φορές έδωσε σχήμα στις σκέψεις μου. Είδα τι ωραία, έτσι είναι, αυτό είναι. Και νομίζω ότι αν το ξαναδιαβάζει κανείς, βλέπει και άλλα και άλλα. Έχει πολλά επίπεδα. Που είπες για το κρεμμύδι του Κίλτερ Γκράς μέσα. Το ίδιο πράγμα. Δηλαδή κάθε φορά που το διαβάζεις θα ανακαλύψεις και κάτι άλλο. Έτσι ακριβώς, ναι. Είναι πάρα πολύ. Αλλά νομίζω ότι πέρα από τα αυτοαναφορικά και που είναι ένα μεγάλο μέρος των κειμένων, όχι μόνο αυτοαναφορικά, αλλά και για την ανθρώπινη ύπαρξη, είναι σημαντικά και τα κομμάτια που έχουν αυτό το κοινωνικό, σε εισαγωγικά μήνυμα, που περνάνε, εν πάση περιπτώσει, κάνουν μια κριτική, ας πούμε, απέναντι στη σημερινή κατάσταση. Εντάξει, εμείς ως μαμάδες, ας πούμε, το συνθηματικό για την κατάσταση στα σχολεία και το πώς μαθαίνουν αυτή τη στιγμή τα παιδιά μας, πώς αναγκάζονται να μάθουν κάποια πράγματα και αυτή την παπαγαλία. Νομίζω ότι όποιος έχει παιδιά αυτή τη στιγμή πρέπει να τον αγγίζει ιδιαίτερα αυτό. Θα πρέπει να τον εξοργίζει, δηλαδή. Εξοργίζεται που εξοργίζεται, διαβάζει και αυτό. Νομίζω ότι η έγνοια μας έτσι για το εκπαιδευτικό μας σύστημα και για την παιδεία μας είναι ίσως το σημείο εκείνο που θα πρέπει όλοι μαζί κάπου να βρούμε έναν παλμό, γιατί τελικά αν ο άνθρωπος δεν καταφέρουμε να αλλάξουμε αυτόν τον τρόπο που εκπαιδευόμαστε, δεν θα μπορέσουμε και πολλά πράγματα να πετύχουμε. Και αυτό δεν βλέπουμε να υπάρχει κάποια βελτίωση, αντίθετα μόνο χειροτέρευση. Τα τελευταία έτσι που διάβαζα και χτες και προχτές για την Τράπεζα Θεμάτων ήταν πάρα πολύ αρνητικά και εκθέτουμε τα παιδιά μας και τους εαυτούς μας σε ένα επαναλαμβανόμενο άγχος επί σειρά εβδομάδων σε μια πάρα πολύ κρυφερή ηλικία που
που τα παιδιά έχουν να ασχοληθούν και πρέπει να ασχοληθούν και με πάρα πολλά άλλα θέματα σοβαρά της ζωής, είναι κανείς κάθεται και απορεί γιατί να συμβαίνει αυτό. Απαντήσεις βέβαια μπορεί να υπάρχουν. Δεν ξέρω αν εξυπηρετεί, ποιους εξυπηρετεί, αλλά αν δεν ασχοληθούμε με τον τρόπο που... Αν δεν καταλάβουμε ότι η προτεραιότητα της ζωής μας είμαστε εμείς οι άνθρωποι και όλα τα άλλα είναι λιγότερο, δεν έχει καμία σημασία τι έχουμε. Έχει σημασία μόνο ποιοι είμαστε και αυτό το ποιοι είμαστε διαμορφώνεται στα σχολιά και στα σπίτια και με τα... Αυτό είναι το σύστημα. Αν δεν ενδιαφερθούμε γι' αυτό, δεν ξέρω τι μπορεί να συμβεί. Είναι οι επιλογές που έχουμε να κάνουμε. Το δημόσιο σχολείο είναι η καρδιά της εκπαίδευσης μας. Αυτό πρέπει να το αντιληφθούμε. Γιατί να αντιληφθούμε όλο αυτό, σκέφτεται ο καθένας να το στείλω εδώ, να το στείλω εκεί, μπορεί να το στείλω εκεί έξω, όπου και αν το στείλουμε. Πάλι εδώ θα γυρίσει και αυτό που θα γυρίσει βγαίνει από αυτή την καρδιά που λέγεται Δημόσιο Ελληνικό Σχολείο. Αν δεν το στηρίξουμε αυτό, με συζητήσεις, με κύκλους, με ομάδες, με δράση, με να βγούμε στους δρόμους, δεν ξέρω. Πάντως αυτός είναι ένας λόγος που αξίζει να κάνουμε τα πάντα. Και από όπου και αν προερχόμαστε, όπως και να κοιτάμε τη ζωή, από όποια πλευρά πολιτική. Δηλαδή δεν μπορώ να φανταστώ ένα κομματικό διαχωρισμό, αν αυτό είναι τέτοιο το ιδανικό και το κέρδος που έχει να βγει, που δεν μπορούμε να διαχωριζόμαστε για τέτοια πράγματα. Δηλαδή όλο αυτό το κοινωνικό το οποίο έρχεται είχε να κάνει με αυτοαναφορά, αλλά είχε να κάνει και με το επίπεδο πολιτισμού που ο καθένας χωράει μέσα. Όπως αυτό το πολιτισμό τον έγραφε, τον βίωσε και είχαμε επισημάνει πάρα πολύ το θέμα της παιδείας από την αρχή. Έδινε σε ένα έναρμα, ήταν πάντα σε όλα τα κείμενά σου, εδώ το θυμάμαι, σε όλα τα κείμενά σου αυτό υπέβοσκε. Δηλαδή από κάτω φαινόταν αυτό το έλλειμμα παιδείας. Φαινόταν στα κοινωνικά φαινόμενα, στα πολιτικά δρόμενα, πάντα φαινόταν ένα έλλειμμα παιδείας στην ελληνική κοινωνία. Πέρα από τον αντισωμό, πέρα από την διεκοπάρωση. Φαινόταν αυτό το έλλειμμα παιδείας. Επομένως, έχει δίκιο. Ένα έλλειμμα παιδείας, γιατί πώς θα αλλάξουμε, πρέπει να έχουμε πάρει μηνύματα ότι πρέπει να αλλάξουμε νοοτροπία. Θυμάμαι όμως πάντα ότι εγώ διαφωνούσα με σένα και σου έλεγα ότι αυτή η συντήρηση του ελλείμματος παιδείας εξυπηρετεί. Αυτό θα συμφωνήσω και εγώ. Εξυπηρετεί. Δεν διαφωνώ ότι εξυπηρετεί. Είναι ο εύκολος δρόμος. Εξυπηρετεί. Δεν θέλω να πω ποιος εξυπηρετεί και γιατί, δεν έχει σημασία. Είναι νοοτροπία. Ναι, αλλά έχουμε λάβει μηνύματα σαν κοινωνία ότι πρέπει να αλλάξει η νοοτροπία μας. Ξέρουμε ότι πρέπει να δράσουμε συλλογικά. Πρέπει να αντιληφθούμε ο ένας τη διαφορετικότητα του άλλου. Όλα αυτά είναι θέματα παιδείας. Δεν μπορούμε να μας αρίξει το κεφάλι μας να τα καταλάβουμε. Είναι μονόδρομο. Είχες όμως πάντα σε όλα τα κείμενα, παρότι το βλέπαμε στο μονόδρομο, και συμφωνώ πάρα πολύ σε αυτό το πράγμα και αυτό που μου πάντα χαρά, ότι ενώ έδινε στο στίγμα της μαυρίλας, πού βρίσκεται η μαυρίλα μέσα μας, έξω από το δίπλα μας, στον ουρανό, όπου την έδινε στη μαυρίλα. Την εντόπιζες, την έδινες, την τοποθετούσε σου μία ατομία, λέγαμε κλάτο. Αυτό είναι, το είπε, το έδωσε σχήμα και αυτό συμφωνούμε όλοι. Και στο τέλος τελειώνουμε πάντα διαβάζοντας ότι κοίτα πίσω εκεί πέρα όμως υπάρχει ένα φως, είτε με τη δράση, είτε με την αντίδραση, είτε με την περισσότερη σχέση, είτε με την ενδοσκόπηση. Βοηθούσες πάρα πολύ. Εσύ ικανοποιούσες τη δική σου ανάγκη με τα κείμενά σου, αλλά νομίζω ότι πάρα πολλές φορές χρειαζόταν να σου πούμε ένα μεγάλο ευχαριστώ εμείς που θα παρακολουθούσαμε. Πολύ θα πω κάτι σε αυτό που λέει η Γιούλη, γιατί και εγώ το νιώθω σε κείμενο, ότι πολλές φορές αυτό ήταν που έπρεπε να σκέφτομαι τα κείμενα έχουν μια αρτιότητα, δηλαδή αρχή, μέση, τέλος. Και μου θύμιζε λίγο την αρτιότητα που έχουν τα αρχαία ελληνικά κείμενα, όχι σε σύγκριση. Αλλά στα αρχαία κείμενα έχετε πάντα η κάθεση. Και σε οποιοδήποτε έργο τέχνης, εγώ δεν έχω την κάθεση. Στο τέλος αυτό το έργο με αποθεί. Κάτι δεν μου κάθεται. Δεν το κουβαλάω βαρύ. Στο βιβλίο αυτό, επειδή τα κείμενα έχουν αυτή την κάθεση, γι' αυτό είπα στην αρχή είναι και πολύ εύκολο, αλλά και πάρα πολύ δύσκολο. Έχει αυτή την ευκολία να το διαβάσεις, θα διαβάσεις κάτι πάρα πολύ δύσκολο, το κλείσεις κάτι ωραία. Τώρα για
πάνω. Πάνω της μια κουτάλα, δεν το διαβάζει παραλία. Αφήνει πάντα μια χαραμάδα η Ανίτα, δεν κλείνει την πόρτα. Δεν είναι... Όταν την είδα προχθές, δεν είσαι μαύρη. Προς Θεού δεν κάνω σχόλιο. Μαύρη εννοώ μέσα μου. Έχεις πάντα ένα φως. Όσο και να καταγγείλεις, όσο και να... Και προκαλεί οργή αυτό που διαβάζουμε και για τον Φίσα που γράφει στο κείμενο και ακόμα και το άλλο που λες για τα Χριστούγεννα, ότι όσο υπάρχει μια άνεργη μαμά μόνη με ένα παιδί και εγώ δεν μπορώ να ευχαριστώ τα Χριστούγεννα. Και πραγματικά φέρνει θυμό αυτή η σκέψη. Αλλά πάντα υπάρχει από δίπλα κάτι που λες, εντάξει, όχι, θα το παλέψουμε ρε παιδί μου, δεν είναι να πάμε και να τη δείξουμε το παράθυρο, δηλαδή αυτό είναι ότι κάτι, κάπως. Άμα, ίσως όλοι μαζί, εκεί είναι το ευχαριστώ. Γιατί το σύνδεση ναι, ότι δεν αλλάζει. ότι τρεχάτε και φουντάρετε. Εγώ θέλω να πω κάτι. Εμένα τα κείμενα της Ανίτας δεν μου αρέσουν για τα μηνύματα τα οποία πρέπει να ψάξεις, τα κοινωνικά μηνύματα. Για να μην ειλικρινής. Αυτό που με απόθεσε στην αρχή είναι αυτό που με βοήθευσε μετά. Δεν ψάχνω να βρω μηνύματα, ούτε λύσεις. Δεν νομίζω ότι είναι το παιχνίδι με τις λέξεις. Η Ανίτα, νομίζω αυτή την ικανότητα έχει. Αυτό το μήνυμα σε μένα στέλνει. Ο κόσμος είναι πιο σκοτεινός από ό,τι διαβάζει η Χριστίνα. Και ο καθένας μας φαντάζομαι ότι θα... Και ίσως επειδή είμαι και εγώ πιο σκοτεινός, με γοητεύει αυτό. Αλλά μένω πάλι σε αυτό το κείμενο που διάβασε η Χριστίνα, διότι είναι αναφορικό. Φαντάζομαι ότι δεν είναι και τυχαίο που έχει το όνομα της συλλογής, που λέει, πάλι το επαναφέρω, διότι νομίζω ότι η αγωνία της Ανίτας βγαίνει μέσα σε αυτό το κείμενο. Είναι αλήθεια πως δεν είμαι καθόλου σίγουρη για το ρόλο ενός κειμένου πια. Ένας από τους οποίους γράφει προσπαθεί να ζήσει. Για μένα βέβαια δεν υπάρχει άλλος τρόπος για να καταλάβω κάτι από το να γράφω και να μιλάω συνέχεια. Να ζυμώνω με τη γλώσσα της λέξης και με το χέρι της φράσης. Μονάχα έτσι παίρνω σχήμα ή σκέψεις. Για μένα αυτό είναι η ουσία όλων των κειμένων. Έχω διαβάσει κείμενα της, το οποίο δεν έχω καταλάβει. Δεν έχω καταλάβει. Αλλά θα σας πω το εξής. Αυτό το βιβλιαράκι το οποίο περιφέρομαι με αυτό, και εκεί είναι μια προσφορά με βιβλίο από ότι σε ένα blog, που είσαι ένα κείμενο και πρέπει να το ανατρέξεις μέσα στο... Εδώ ανά πάση στιγμή να ανοίξεις μια σελίδα και διαβάσεις μια παράγραφο που δεν αναφέρεται στην προηγούμενη στην επόμενη. Και αυτό είναι μια γοητεία της Ανίτας. Σε ταξιδεύει. Αυτό το πράγμα εγώ ευχαριστώ. Θα μιλάω ειλικρινά, δηλαδή αυτή είναι η... Δεν την ξέρω από παλιά, είναι μια γνωριμία που κάνω μέσω της Αντωνίας. Ξέρω 2-3 χρόνια, πόσο χρόνο ήταν, ήταν τιμή που μου να είμαι μαζί εδώ. Αλλά τώρα αυτές τις μέρες που περιφέρομαι αυτό και σας το προτείνω πραγματικά, όποια σελίδα να ανοίξεις, κάποια στιγμή σου δίνει μια ευεξία, μια χαρά, κάπου σε ταξιδεύει. Δεν ξέρεις πού. Αυτά θα μου να πω και εγώ κάτι. Εγώ ήθελα να πω ότι αυτό που με άγγιξε ιδιαίτερα στην κυρία της Ανίτας είναι δύο πράγματα ιδιαίτερως. Το πρώτο είναι ότι θεωρώ ότι χρειάζεται πολύ ταλέντο για να μπορέσει κάποιος να θίξει τόσο στενάχωρα πράγματα, τόσα στενάχωρα κοινωνικά θέματα και να μην ψυχοπλακώνει τον αναγνώστη. Θεωρώ ότι αυτό είναι πολύ δύσκολο. Όπως είπατε και εσείς, βγάζει πάρα πολύ την νοσταλγία και αυτό στην ουσία είναι ευχαρίστηση μέσα από την κλίψη. Και μου έκανε κάτι θετικό, αυτό είναι το ένα. Και το δεύτερο μου άρεσε ότι μου έδωσε μία λύση. Δηλαδή σε κάθε θέμα υπήρχε μία λύση, που για μένα αυτό είναι θετικό, γιατί είναι σαν να σου λέει κάποιος ότι απλά άλλαξε τον τρόπο σκέψης σου και μπορεί να κάνεις τη ζωή σου καλύτερη. Έχει κάποιος άλλος να...
Πριν διαβάσει η Χριστίνα, εγώ θέλω να ευχαριστήσω τους ανθρώπους που αν δεν θέλεις κάτι. Ναι, το θέλω να ευχαριστήσω τους ανθρώπους. Πραγματικά, δηλαδή πραγματικά όμως, μέσα από το μάτι και αυτά τα 3 χρόνια διπλών έμπαινα μέσα καθημερινά το πρωί στο γραφείο και πατούσα αν blog το πρώτο πράγμα, first thing in the morning, στο έχω πει και το εννοώ. Και εάν δεν είχε ανάκτηση του μένου, είχα βαφτεί εξάρτηση τέτοια. Όμως, ο λόγος δεν ήταν η απόλαυση του μένου. Ήταν η ανάγκη της επικοινωνίας διαφόρων θεμάτων που κάθε μέρα του σοκολόμουνα σκεφτόμουν μπορεί να είναι κάτι το οτιδήποτε. Μπορεί να ήταν τα παιδιά, μπορεί να ήταν τα σκυλιά, μπορεί να ήταν η μαύρη, η άσπρη, η κόκκινη, κύριο. Οτιδήποτε, δηλαδή με έβαλε σε μια διαδικασία που πολλές φορές έλεγα όχι το πρώτο πράγμα, το τελευταίο πριν φύγει από το γραφείο, διότι δυσκολευόμουν να επανέλθω στη δική μου την πραγματικότητα, το μυαλό μου ταξίδευε σε σκέψεις για θέματα που μπορεί να είναι μία φράση. Αυτό το λέω. Να είναι μία φράση, δεν είναι όλο το κείμενο, να είναι μία φράση και να μην ανέβει σε σκέψεις. Και όταν μιλάω στη σχόλια, προσπαθούσα το σχόλιο να είναι ναι, τα σχόλια της Γιούλης επίσης αξίζουν έκδοση, γιατί είναι ένα άλλο κείμενο που κάνετε, το οποίο είναι εξαιρετικό και εκείνο και δυστυχώς δεν σου δίνει τη δυνατότητα αυτό το blogspot να γράψεις πολύ μεγάλο σχόλιο. Και σε κόβει και είναι στερετικό. Και το συνέχιζα, αλλά πάντα το περιόριζα. Έβλεπα στο τέλος ότι το έγραφε πιο βιαστικά γιατί να την πάρουν οι σκέψεις που περιόριζα μετά και να την έβρεση. Τα σχόλια της πάντως είναι εξαιρετικά και γι' αυτό έχουν δημοσιευθεί κιόλας. Δηλαδή έχουν βρεθεί δημοσιογράφοι και έχουν πάρει τα σχόλια της Γιούλη, ανωνύμων, γιατί δεν ήθελε να πει το όνομά της ποτέ, και τα έχουν δημοσιεύσει, γιατί είναι εξαιρετικά. Είναι εξαιρετικά τα σχόλια. Διάλογος αυτά. Όταν είναι πολύ φίλος μας. Ναι, αλλά τέλος πάντων, δεν είναι διάλογο. Είναι εξαιρετικά. Είναι σε διάλογο. Ναι, πάντως δεν είναι τυχαίο που τα κείμενα της Ανίτας βρήκαν μια ανταπόκριση και ειδικά από χώρους που, δηλαδή πύλες αυτές που μαζεύουν blogger και τέτοια κείμενα, είχε λοιπόν φιλοξενία σε χώρους που ξένησε η παρουσία της. Δηλαδή αυτά μέσα στο ίντερνετ και που υπάρχουν ομαδοποιήσεις κειμένων έχουν συνήθως μια λογική, έχουν μια πολιτικές ή κριτικές αναφορές. Εκεί λοιπόν βρήκε μια θέση η Ανίτα, φαντάζομαι μόνη. Έτσι είναι η Ανίτα. Στην αρχή μόνη μου, αλλά μετά κάπως και έγινε γνωστή. Μόνη σου, αυτό εννοώ. Πώς το ζητάει ο άλλος. Έφτιαξες ένα blog. Ένα βράδυ, 3 ώρα το πρωί, έγραψα πώς φτιάχνεις blog. Και βγήκανε οδηγίες. Από την εμπειρία μου ξέρω, δηλαδή σε αυτές τις ομαδοποίησεις υπάρχουν που πληρώνουν για να βάλουν. Δεν θα πληρωθούν. Πληρώνουν για να οικειοποιηθούν δημοσιότητα ενός χώρου. Έτσι, οπότε πληρώνουν για αυτή τη φιλοξενία, για να γίνουν γνωστοί. Άρα αυτό είναι, θέλω να πω, στα πολύ θετικά και υπέρ της Ανίτας και του δρόμου που έχει διαλέξει. Εδώ υπάρχει μια κοινότητική ερώτηση. Αν έχεις κάτι για το μέλλον, θες να πεις κάτι. Όχι. Θέλω να πω ότι προφανώς και η έντοση, εγώ την Ανίτα την ξέρω λίγο το διάστημα, αλλά ήταν αρκετό για να καταλάβω την ποιότητα και την ενδοσκόπηση σε όλο αυτό τον αγώνα που έχει κάνει, το οποίο φαίνεται αυτά τα τελευταία χρόνια. Και νομίζω, δεν ξέρω τώρα, νομίζω ότι τα κείμενα ακούμπησαν τόση μεγάλη γκάμα, ας πούμε, ανθρώπων και ηλικιών και όλο αυτό, γιατί είναι και κομμάτι ασυνειδήτου, η νοσταλγία, δηλαδή εκεί μου πάει. Είναι κομμάτι ασυνειδήτου, μπορεί κοινωνικού ασυνειδήτου, είναι ελεύθερος συνειρμός, είναι δηλαδή πράγματα τα οποία άπτονται και της άλλης ιδιότητας της Ανίτας, της ιδιότητας της ψυχοθεραπεύτριας, το οποίο είναι και πάρα πολύ σημαντικό, ως προς την παιδεία που λέγαμε, διότι ήταν ένας εκπαιδευτικός
γενικεύσουν θεραπευτής, νομίζω ότι αυτό είναι το μέλλον της παιδείας μας. Αυτό ήθελα να πω και πραγματικά ενθουσιάστηκα με αυτό το βιβλίο, γιατί ταυτίστηκα και αυτό ένιωσα. Δηλαδή, είναι δύσκολο να ταυτιστείς με κομμάτια. Και νομίζω ότι ο καθένας μας γι' αυτό βρήκε ένα κομμάτι και ταυτίστηκε. Πάνω από ένα. Ναι. Άμα το διαβάσεις 2 φορές, βρίσκεις κι άλλα. Ναι. Μία δεν αρχίζει. Επειδή έγινε συχνά να φορά για την νοσταλγία, κάνει και εγώ διαπίστωσα θέλω να προσθέσω κάτι. Νοσταλγία στην ουσία σημαίνει ηλεκτρόστος και αυτός είναι ένας μικρός πόνος για επιστροφή στην πατρίδα. Κανονικά το παραπέμπει στην επιστροφή στα αγκαλιά της μάνας, η οποία όμως έχει καθήλια πάνω. Με την έννοια αυτή, ο κάθε άνθρωπος συνεχώς νοσταλγεί. Δηλαδή, ένας που αναφέρεται στην νοσταλγία δεν σημαίνει ότι είναι δυστυχισμένος για να απολύει το παρελθόν, για να νιώσει καλύτερα. Είναι μια ανάγκη του καθένα για να μπορούμε να νιώσουμε μια ψυχική ηρεμία όπως τότε στην αγκαλιά του να βιώνουμε κατά κάποιο τρόπο αυτή την αίσθηση του παλιά. Μπορεί να έχει καθεί, αλλά μέσα από την νοσταλγία την ξαναβρίσκουμε. Αυτή την έννοια το βιβλίο και εγώ έχω δει διάφορα παιδιά σημεία νοσταλγίας βοηθάει στον καθένα να αναζητήσει και να δει αυτή την νοσταλγία. Ίσως και να δει δύναμη τελικά. Νομίζω ότι παίρνουμε δύναμη όταν λίγο ανατρέχουμε, έστω και νοερά, στην αγκαλιά της μάνας που λέτε για να συνεχίσουμε. Πρέπει από κάπου να βρούμε και λίγο δύναμη και προφανώς δεν υπάρχει πιο δύναμη. Εγώ ήθελα πριν διαβάσει Χριστίνα να ευχαριστήσω, το νιώθω μεγάλη ανάγκη, τον κύριο Παπαδόπουλο, γιατί στη διαδικασία μου αυτή να γράψω έπρεπε να πιστέψω στον εαυτό μου. Και τελικά για να πιστέψεις στον εαυτό σου θες καμιά φορά και λίγο καμιά σκουτίτσα και για να πάρεις μια φόρα. Τον ευχαριστώ από καρδιάς. Όλους με εδώ τους φίλους βλέπω πάρα πολλούς και έχουμε στηρίξει από την πρώτη μέρα που βγήκε το blog. Γράφανε στη Γιούλη, το Γιάννη, την Ινέτα, το Σπύρο, την Τζέννη, τον Νίκο, όπου και να γυρίσω βλέπω φίλους και όσους δεν πω το όνομά τους χίλια συγγνώμη. Τα αδέλφια μου, τον Μανώλη και την Αντωνία, τα παιδιά μου, την Αγγελίνα και την Μανουέλα που μου δώσανε το λόγο να ψάχνω να γίνω καλύτερος άνθρωπος. Τον άντρα μου που με έμαθε την ανιδιοτέλεια, τη Χριστίνα, το Γιάννη, ξανά τη Χριστίνα, όλους που ήρθατε, ευχαριστώ πάρα πολύ. Είναι το αγαπημένο μου αυτό που θα διαβάσω. Αυτά που μας ενώνουν. Κάποτε με πιάνει και μετρώ. Φτιάχνω στο νου μου λίστες με τα πιο εφορικά της χρονιάς. Αφού όλα είναι ένας κύκλος αποχαιρετισμών και συναντήσεων. Χωρίς αντού, μονάχα κάποιες φορές με repeat. Μετράω τις υποσχέσεις που αθέτησα. Τα θέλω. Τα μπορεί και τα μήπως. Τα γιατί. Μετράω διαδρομές, πλεύσεις, πτώσεις και ακραίες καταστάσεις. Πάντα εκεί κοντά ρωτώ. Πού το πάω, μέχρι πού θα φτάσω. Ανεβαίνοντας βουνά εγωισμού, κατακτώντας ψηλές κορφές τιμού για να φτάσω στους ευθέρες της αποφασιστικότητας. Να παλέψω τα κύματα των επιθυμιών, να με ξεδράσουν στην έρημο της απελπισίας, μέχρι να αποφασίσω να τα ξαναδώ όλα από την αρχή. Είναι άραγε η αδρεναλίνη
το πιο εφορικό. Θα δίναμε τα πάντα αρκεί να νιώσουμε έστω για λίγο ζωντανοί. Μετράω και τα λόγια μου. Αυτά που είπα και αυτά που δεν είπα. Αν ποτέ τα πω, ίσως, ή αύριο, αν αξίζει, αφού όποτε, όχι τώρα, δεν βαριέσαι του χρόνου, χρόνο έχουμε. Έχουμε. Μετράω το χρόνο που περνάει. Ποτέ δεν κατορθώνω να καταλάβω αν είμαι στην αρχή, στη μέση, στο τέλος ή ακόμη πιο πέρα και πρέφα δεν πήρα. Επιστρέφω ξανά και ξανά το χρόνο εκεί, στις στιγμές της μεγάλης μαγείας. Τις στιγμιαίες ανατροπής των δεδομένων της μεγάλης εφορίας. Είναι η ελευθερία το μεγαλύτερο εφορικό. Είναι όμως πάντα και λίγο αργά. Κρύβει και μοναξιά. Έχει τρελό καρδιοχτύπη. Κοκκινίζει τα μάγουλα. Πού και πού δεν την θέλεις καθόλου. Άλλωστε, σιγά σιγά τη μαθαίνεις. Μετράω αυτά που μας ενώνουν τους ανθρώπους και είναι εκεί που η καρδιά μαλακώνει. Αυτά που τους κάνουν να είναι μαζί, να σκέφτονται ο ένας τον άλλο, να στηρίζουν ο ένας τον άλλο, να αγαπιούνται, να συγχωρούν, να λένε πάμε πάλι από την αρχή. Είναι άραγε η αγάπη το πιο εφορικό. Και τώρα που το ξαναβλέπω το θέμα, αυτά που μας ενώνουν τους ανθρώπους ούτε μετρούνται, ούτε εξηγούνται, ούτε αλλάζουν. Και ας τα ξεχνάμε. Και ας προχωράμε αφήνοντάς τα πίσω. Στέκονται πάντα εκεί. Ακόμα και όταν λέμε αντίο. Ίσως και για να μας κάνουν να τα ψάξουμε και να τα αναγνωρίσουμε παρακάτω. Σαν καινούργια και να μας ξαναγεννήσουν μια εκ νέου εφορία. Μετράω λοιπόν και ελπίζω να φτάσω μετρώντας και καταγράφοντας αυτά που λένε πως είναι τα πιο ουσιαστικά και σημαντικά. Αλλά δεν φτάνει. Γιατί αυτά είναι τα μικρά, τα ασήμαντα, πολλές φορές και αντιφατικά. Διαφεύγουν το μέτρο, γιατί από την αρχή είναι φευγαλαία, αδιόρατα. Είναι εκεί και δεν τους δίνει σημασία. Μονάχα όταν τα χάσεις το καταλαβαίνεις. Ίσως να τα νιώσεις εκείνες τις εκκρεμότητες, τις διαφωνίες, αλλά και τις άλλες, τις καλά περιφρονούμενες κανονικότητες. Και όλα τα άλλα, φήμες και ψευτικές, ανοησίες και στατιστικές. Να πω απλά ότι είσαι πλειοδηλμένη, το ξέρεις, έτσι δεν είναι. Το να καταφέρνεις να βρίσκεις τις λέξεις και να ζυμώνεις έτσι όπως έχεις γράψει τις φράσεις και διαβάζοντάς το να μιλάει μέσα μας και να βρίσκουμε κομμάτι του εαυτού μας, που όλοι βρίσκουμε, γιατί αυτά είναι που μας ενώνουν, αυτά είναι που μας φέρνουν κοντά. Τι να πω, ευχαριστούμε πολύ. Πριν κλείσουμε και να θυμίσω κάτι, γιατί δεν θα το πούμε, ότι το βιβλίο πωλείται, είναι ένα πολύ ωραίο δώρο. Είναι και καλοκαιρινό, έχει ένα εξώφυλλο το οποίο η απόγνωση δεν φαίνεται καθαρά, άρα μπορεί να το έχει και για τη θάλασσα. Στο πλοίο μπορεί να το ανοίξετε, να το κάνετε δώρο σε φίλους και μπορείτε να το υπογράψει η Ανίτα. Έκανα μια παράλυση. Δεν ευχαρίστησα τους εκδότες. Δώσανε το βήμα και βρέθηκα, γιατί δεν υπήρχε το βιβλίο καθόλου. Τρομερή παραπραξία. Για δύο λόγους τους ευχαριστώ. Τους ευχαριστώ γιατί μου δώσανε την ευκαιρία και τους ευχαριστώ και γιατί έμαθα κοντά τους τι σημαίνει επιμέλεια κειμένου. Επιμέλεια κειμένου είναι να πας τα ρούχα στο καθαριστήριο. Θα πας τσαλακωμένα βρώμικα, εσύ νομίζω δεν έχουν και τίποτα. Και του λες δεν είναι τίποτα. Και τελικά παίρνεις ένα τελείως καινούριο ρούχο. Μύθι, να πούμε ένα κρασάκι, όσοι έχετε χρόνο, γιατί δεν θέλετε να...
Μπράβο. Περιμένουμε το επόμενο της πάμε. Holly came from Miami, FLA. Hitchhiked away across USA. Plucked her eyebrows on the way, shaved her legs, and then he was a she. She says, hey babe, take a walk on the wild side. Said, hey honey, take a walk on the wild side.